Τώρα, μόλις τώρα το άρχισα και είμαι με το SOTO 133 όπως είπε και πριν και θα παίξουμε στο Hypixel στο Bump Edge. Σε ακολουθάει ένα άτομο που πάει το πες. Τι άλλο θέλω, θα μου πεις. Ωραία, Diamond Sword. Τι λες ρε? Εγώ ναι ρε βλάκα μου. Τουλάει φέρνει. Μια χαρά Sword. Σε έχω Sword άμα θες. Ναι, εντάξει. Να, τίποτα δεν μας δίνει τα Hypixel. Ωραία. Κοίτα εδώ ρε φίλε, σκατά είσαι. Κάποιος έρχεται, shift. Πού τον είδες ρε βλέπεις κάποιος έρχεται. Α, εσύ ήσουν, εντάξει, έλα, πάμε κάπου. Εδώ έχεις μπει. Είσαι τυφλός Έλα να σου δώσω κράνος. Πού είσαι? Έχω. Μια χαρά, εντάξει, πάτε κάνα παντελονάκι για μένα. Όχι. Δεν το θέλω. Πάμε στις άλλες πυραμίδες, θα είναι άτομα σίγουρα, έλα. Περίμενε, κάνω κάτι ρε. Οκ, πάμε. Όπα. Πάμε. Πάμε. Πάμε πέφτει καλά. Άντε ρε. Lord of Moldor φαίνεται καλός. Ποιος? Α, Lord of Moldor. Βλέπεις ναι, Βλέπω ένα. Βλέπω, κάνεις, βασικά τον έχουμε, είναι ένας. Έλα. Τολμάμε. Όχι ρε φίλε. Ρε, μας πήρε double kill, δεν δουλεύει. Δεν πιστεύω. Πώς το μην πάρεις? Με 5 σόι. Κάτσε να το λέω. Καλώς. Για να δω enchant stones of the Diamond Helmet. Έχει σκελετούς, ζόμπι, τι είναι αυτά. Ο Lord of Moldor φαίνεται το Diamond κράνος. Pigman. Τέλειος, MVP δεν θα είναι. Ναι, δεν έχει σημασία, απλώς θα έχει μαζέψει πάρα πολλά λεπτά για να πάρει. Για να πάμε άλλο ένα. Δεν μπορώ. Καλά, bye bye gamers και bye bye SOTO. Γεια σας.